Κύριε Σταϊκούρα, τι κάνετε? Καλώς μεσημέρι. Βλέπουμε ότι τέσσερα ουσιαστικά κλειδιά, ένα μείγμα έτσι, αναπτυξιακών πολιτικών, αναμόρφωση του φορολογικού και ασφαλιστικού συστήματος, αλλά και προσέλκυση επενδύσεων αποτελούν το κύριο κοκτέιλ δράσεων που θέλετε να χρησιμοποιήσετε για να αλλάξετε την εικόνα της, τη σημερινή εικόνα της οικονομίας, κύριε Σταϊκούρα. Αυτό τουλάχιστον βγαίνει προς τα έξω, δεν είναι? Να σου το πω σε τίτλους περίπου τους ρίξατε. Η πρώτη ενότητα είναι, αφορά την δημοσιονομική πολιτική. Mm-hmm. Και στο κομμάτι της δημοσιονομικής πολιτικής μιλάμε για στοχευμένες μειώσεις φόρων και ασφαλιστικών εισφορών. Ο δεύτερος πυλώνας σχετίζεται με την υλοποίηση διαθεωρητικών αλλαγών. Ο τρίτος πυλώνας με την επιχειρηματικότητα. Και ο τέταρτος πυλώνας με την ενίσχυση της ρευστότητας στην πραγματική οικονομία. Κυρίως μέσα από την αξιοποίηση του ΕΣΠΑ και των χρηματοδοτικών εργαλείων που υπάρχουν στο ευρωπαϊκό επίπεδο, την εκαθάριση των ληξιπρόθεσμων οφειλών του δημοσίου, την εκτέλεση του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων και την σταδιακή πιστωτική επέκταση. Κύριε Σταϊκούρα, μιλάτε για την, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, για τη χρησιμοποίηση του ΕΣΠΑ. Βλέπουμε ότι και η κυβέρνηση έχει καταφέρει, είδα τα στοιχεία, τουλάχιστον αυτό το διαφημίζει κιόλας, ότι ήταν πρωταθλητές σε απορροφητικότητα, βέβαια, και ονειλίων από το ΕΣΠΑ. Βέβαια, όλα αυτά τα χρήματα διοχετεύτηκαν σε δημόσια έργα. Οι ιδιώτες καθυστέρησαν πάρα πολύ να πάρουν χρήματα. Όπως επίσης καθυστέρησαν πάρα πολύ και τα προγράμματα που είχαν οι ιδιώτες μπει σε προγράμματα του ΕΣΠΑ, σε κάποιες δράσεις, ας πούμε, κάποια προγράμματα, να πάρουν την σχετική εκταμείευση. Οπότε ήταν δωρονάδων. Εσείς δηλαδή τι θα αλλάξετε εδώ πέρα, όταν βλέπουμε τις τράπεζες πώς λειτουργούν σήμερα, και βλέπω σήμερα και όχι τόσο ευχάριστα νέα για τις τράπεζες? Λοιπόν, διαφορετικές ενότητες μεταξύ τους. Εγώ έθιξα πέντε πηγές από τις οποίες μπορούμε να ενισχύσουμε τη ρευστότητα στην οικονομία. Αν μου επιτρέπετε, για να κλείσω την προηγούμενη παρατήρησή μου, ο σκοπός αυτών των δράσεων, των πολιτικών, είναι η χώρα να πετύχει υψηλή και διατηρήσιμη οικονομική μεγέθυνση. Mm-hmm. Τότε και μόνο τότε μπορεί και να βγει με βιώσιμο τρόπο από τα μνημόνια, να βγει στις αγορές με ασφαλή τρόπο και να διεκδικήσει αλλαγή των δημοσιονομικών στόχων στην κατεύθυνση μείωση των πρωτογενών πλονασμάτων, ώστε να προχωρήσει μετά σε περαιτέρω μείωση φόρων και ασφαλιστικών εισφόρων. Πάω στο ΕΣΠΑ. Υπάρχουν εικονικά και πραγματικά νέα. Η πραγματική απορρόφηση του ΕΣΠΑ 2014-2020 είναι τραγικά χαμηλή. Και όπως έχουν γράψει και άνθρωποι που έχουν διατελέσει σε αυτό το Υπουργείο, ειδικοί γραμματείς, έναντι του 30% των ευρωπαϊκών πόρων που έχουν σταλεί στην Ελλάδα και την κατατάσσουν στην έκτη θέση, που έχουν σταλεί, η πραγματική απορρόφηση είναι, για την ακρίβεια, στο 19,3%. Είμαστε 16η θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λιγότεροι δηλαδή του 1/5 των διαθέσιμων πόρων, ενώ έχει διανυθεί το 1/2 του χρόνου εφαρμογής περιλαμβανομένης της τριετούς δυνατότητας παράτασης μέχρι το 2023. Άρα αυτό δεν μπορεί να μας ικανοποιεί. Τι εμείς θα κάνουμε? Είναι προφανές ότι εγώ θα σας πω ότι θα αξιοποιήσουμε καλύτερα τα κονδύλια αυτά του ΕΣΠΑ, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Εγώ είπα προηγουμένως στην παρατήρησή μου και στην παρέμβασή μου τα χρηματοδοτικά εργαλεία. Ξέρετε, υπάρχουν πολλά χρηματοδοτικά εργαλεία που είναι διαθέσιμα τα τελευταία χρόνια όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη. Το πακέτο Juncker, η χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων και ούτω καθεξής, τα οποία θα πρέπει με κάποιο τρόπο η ελληνική πολιτεία κάπως να τα διαχειριστεί, έτσι ώστε να υπάρχει μια πλήρης εικόνα του ποιοι είναι οι πόροι και πού αυτοί είναι διαθέσιμοι. Σήμερα έρχεται ένας μικρομεσαίος επιχειρηματίας και δεν ξέρει ακριβώς πού να αποτανθεί, για ποιο ευρωπαϊκό πρόγραμμα να αποτανθεί. Mm-hmm. Με αποτέλεσμα να μην υπάρχει κυβερνητικός συντονισμός, ο καθένας να έχει το δικό του κομμάτι υλοποίησης έργων ή ΕΣΠΑ. Και τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά οδυνηρά για τη χώρα. Απόδειξη η εικόνα που έχουμε σήμερα στην πραγματική οικονομία. Και δεν είναι μόνο το ΕΣΠΑ, αφού μπήκαμε σε λίγο ανάλυση της ρευστότητας, που καλά κάνετε γιατί είναι εξαιρετικά σημαντικό, δεν υπάρχουν και οι οφειλές του δημοσίου προς τον ιδιωτικό τομέα. Ναι, σήμερα παίζει πολύ έντονα αυτό. Ναι. Θέλω να σας θυμίσω ότι έχουμε στο παρελθόν επικοινωνήσει και πάλι για αυτά τα θέματα, ότι η βασική πρόβλεψη του τρίτου μνημονίου ήταν αυτά να αποπληρωθούν, να εκαθαριστούν δηλαδή οι οφειλές, πότε? Τέλος του 16. Ο στόχος μετατέθηκε για μέσα του 17, τέλος του 17, για 20 Αυγούστου του 18 και τώρα είμαστε Οκτώβριο ουσιαστικά. Βλέπετε όμως ότι οι Ευρωπαίοι εταίροι μας δεν μπορεί να το λένε, μπορεί να έχει ψηφιστεί, μπορεί να... Ναι. Αλλά δεν έχουν και ιδιαίτερο πρόβλημα αν δεν τελεσφόρησε αυτό. Με βοηθάτε να σας πω στην τελευταία παρατήρηση που θέλω να κάνω επί αυτού του θέματος. Mm. Προφανώς δεν πιέζουν, διότι από εδώ και πέρα ποιος θα πληρώσει τις ληξιπρόθεσμες οφειλές, αφού δεν υπάρχουν οι δόσεις. Τώρα δεν είμαστε σε πρόγραμμα, δεν έχουμε δόσεις μνημονιακές, δόσεις δηλαδή του προγράμματος. Οι Έλληνες πολίτες
με τα υπερπλεονάσματα, θα πληρώσουν οι ίδιοι το κράτος για να πληρώσει το κράτος αυτά που χρωστάει. Κύριε Σταϊκούρα, αν μου επιτρέπετε, πολύ σημαντικό, το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Είδαμε τώρα ότι πόσο έχει μειωθεί τα τελευταία χρόνια. Δεν είναι μόνο ότι έχει μειωθεί. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Έχει μειωθεί. Έχει ξεκρινωθεί. Έχει πέσει στο χαμηλότερο ύψο τη τελευταία δεκαετία. Αλλά έχουμε ένα κοφαντικό πλεόνασμα ταυτόχρονα. Όμως είναι ότι υποεκτελείται. Αυτό είναι που λέτε εσείς για το πλεόνασμα. Υποεκτελείται. Προσέξτε, έρχεται η κυβέρνηση και ανακοινώνει τα στοιχεία χθες του 8 μήνου. Και το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων είναι κάτω από τους στόχους 1 δισεκατομμύρια ευρώ. Γιατί, για να δείξει υπερπλεόνασμα. 2,5 δις πάνω από το, αυτό που. Από 917 νομίζω, 3,5 περίπου δις. Ναι, αλλά για να δούμε πού οφείλεται. Ένα δις, σας είπα. Είναι πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, κάτω από στόχους. Ναι, συμφωνώ. 400 εκατομμύρια είναι επιστροφές φόρων στον ιδιωτικό τομέα. Και άλλα 400 εκατομμύρια είναι εσωτερική στάση πληρωμών. Δηλαδή 1,8 δισεκατομμύρια ευρώ στερεί η κυβέρνηση από την πραγματική οικονομία, προκειμένου να δείξει ότι θα πετύχει υπερπλεόνασμα για να διανύμει ένα μέρος αυτού σε κοινωνικές ομάδες που ήδη έχει προκρίνει για πολιτικούς και εκλογικούς λόγους. Έτσι δεν μπορεί η χώρα να πετύχει υψηλή και βιώσιμη διατηρήσιμη οικονομική ανάπτυξη. Συμφωνώ απολύτως. Μιλάτε για μείωση των ασφαλιστικών εισφορών. Ακούγεται πάρα πολύ ωραίο. Σημαίνει ότι θα προχωρήσετε σίγουρα σε μια αναδόμηση του νόμου Κατρούγκαλου, έτσι, και ενδεχομένως να αξιοποιηθεί περισσότερο ο δεύτερος πυλώνας ασφάλισης, αλλά και να αξιοποιηθεί, να χρησιμοποιηθεί και να μπει δηλαδή επιτέλους και ο τρίτος. Με βλέπετε επιτέλους, γιατί εγώ συμφωνώ, είμαι στη δική μου φιλοσοφία, αυτό είναι σημαντικό. Δηλαδή δεν πρέπει να υπάρχουν δογματισμοί στην επιλογή ενός. Θα μου πείτε και τώρα υπάρχει αυτή η επιλογή, αλλά υπάρχει και ένα κίνητρο, έτσι δεν είναι, κύριε Σταϊκούρα? Λοιπόν, καταρχήν, τι προτείνουμε? Προτείνουμε ένα ολοκληρωμένο σύστημα, όπως πολύ σωστά είπατε, τριών πυλώνων, με κεντρική στόχευση τη σταδιακή και σε βάθος μείωση και σε βάθος χρόνου μείωση κατά 25% των ασφαλιστικών εισφορών μισθωτών και ελεύθερων επαγγελματιών. Σταδιακή, τι εννοεί, για να εξηγήσω. Σταδιακή σε βάθος τετραετίας. Τετραετίας 25% μείωση. Των ασφαλιστικών εισφορών. Ναι, ναι. Ποιος είναι ο στόχος? Να αυξηθεί το διαθέσιμο εισόδημα των πολιτών, να μειωθεί το κόστος των επιχειρήσεων και να δημιουργηθούν νέες θέσεις απασχόλησης. Παταμία. Έχουμε, προφανώς. Βεβαίως, απλά έτσι δίνω assist για να βάλω το σύστημα. Ναι. Το σύστημα αυτό εφαρμόζεται πουθενά? Ναι, εφαρμόζεται με διάφορες παραλλαγές σε πολλές ανεπτυγμένες χώρες. Και έχουμε καταθέσει και αναδείξει τη Σουηδία, την Ολλανδία, το Ηνωμένο Βασίλειο, τη Νέα Ζηλανδία. Και είναι, προσέξτε, και θεμελιώδης επιλογή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πάμε στα κομμάτια αυτού πολύ σύντομα. Ο πρώτος και βασικός πυλώνας του συστήματος είναι ο υπάρχον. Εδράζεται στον ΕΦΚΑ. Και θα είναι όπως και σήμερα υποχρεωτικός, δημόσιος, καθολικός και αναδιανεμητικός. Δεν αλλάζει τίποτα δηλαδή. Η Εθνική Σύνταξη θα εξακολουθήσει να υφίσταται. Ο δεύτερος πυλώνας τώρα, επειδή μιλήσατε για τα ταμεία, θα αφορά τους νέους ασφαλισμένους και μόνο το κομμάτι της σημερινής επικουρικής σύνταξης. Με το δικαίωμα σε αυτούς τους ασφαλισμένους να επιλέξουν μεταξύ του δημόσιου και του ιδιωτικού συνταξιοδοτικού ταμείου. Το 7% εισφορές εδώ δεν αλλάζει, άρα ουσιαστικά δεν υπάρχει κίνδυνος για τα ασφαλιστικά ταμεία, το οποίο βέβαια θα τελεί το ιδιωτικό συνταξιοδοτικό ταμείο υπό αυστηρό κρατικό έλεγχο και εποπτεία. Ακούω την κριτική. Μα είδατε τι έγινε στο παρελθόν με κάποιες ασφαλιστικές εταιρείες. Πράγματι αυτό έγινε, αλλά σε αντιδιαστολή με το παρελθόν. Κύριε Σταϊκούρα, η εμπίρωση είναι αυτού που λέτε. Ακριβώς. Και υπάρχει και το Solvency II εδώ πέρα, πολύ πιο αυστηρή νομοθεσία που θα υλοποιηθεί. Που φαίνεται και τα ποσοστά της κεφαλαϊκής επάρκειας των ασφαλιστικών εταιρεών είναι πολύ ψηλά. Και ο τρίτος πυλώνας είναι συμπληρωματικός και αφορά αυτό που και σήμερα υπάρχει, την ιδιωτική ασφάλιση. Υπενθυμίζω ότι με βάση τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο βαθμός διείσδυσης της ιδιωτικής ασφάλισης ως ποσοστό του ΑΕΠ στην Ελλάδα είναι περίπου στο 2%, όταν ο μέσος ευρωπαϊκός όρος είναι περίπου στο 7%. Άρα, με την εφαρμογή αυτού του συστήματος, τι διασφαλίζεται? Για τους μεν σημερινούς συνταξιούχους, ότι δεν θα υπάρξει καμία μείωση στο μέλλον, δείχνοντας τον επιβαλλόμενο σεβασμό σε αντιδιαστολή με την κυβέρνηση και στους συνταξιούχους άνω των 70 ετών, και για τους σημερινούς εργαζόμενους, ότι θα λάβουν σύνταξη μειώνοντας παράλληλα το δυσβάσταχτο βάρος των ασφαλιστικών εισφορών. Σήμερα, αν ρωτήσετε πολλά παιδιά της γενιάς μας, θα δείτε πολλούς νέους, θα διαπιστώσετε ότι αμφιβάλλουν θα πάρουν καν σύνταξη. Με αυτόν τον τρόπο διασφαλίζεται σύνταξη και μάλιστα πολύ υψηλότερη από αυτή που σήμερα θα παίρνανε. Πάντως, έτσι να δώσουμε και ένα στοιχείο, επειδή βγήκαν σήμερα τα στοιχεία της Ένωσης Ασφαλιστικών Εταιριών Ελλάδος, ότι αυξήθηκαν η παραγωγή ασφαλίστρων κατά 4,3%
στο πρώτο επτάμηνο του έτους και για τη ζωή, στον κλάδο ζωής, 3,2% πάνω. Είναι ένα ενθαρρυντικό, βλέπουμε μια σταθεροποίηση της οικονομίας και σιγά σιγά κάποιοι επανέρχονται, γιατί θυμάστε την καθίζηση που έχει υποστεί η συγκεκριμένη αγορά. Είπατε κάτι ενδιαφέρον, βλέπουμε μια σταθεροποίηση της οικονομίας. Εγώ αυτό που βλέπω παρακολουθώντας το σύνολο των μεγεθών της ελληνικής οικονομίας είναι μια βελτίωση σε σχέση με την περσινή και την προπέρσινη χρονιά, ναι, και η χώρα να αγκομαχά να φτάσει το επίπεδο που ήταν το 2014. Οκ, okay, το κρατάμε αυτό. Το ονομαστικό ΑΕΠ είναι περίπου στο ύψος του 2014. Ναι. Οι ληξιπρόθεσμες οφειλές του δημοσίου είναι στο ύψος του 2014. Καταθέσεις δεν έχουν φτάσει ακόμα στο ύψος του 2014 στο τραπεζικό σύστημα. Μα ήρθε αυτό το πρώτο εξάμεινο εκεί πέρα που τα διέλυσε όλα. 30 δισεκατομμύρια απώλεια. Αλλά το θέμα είναι ότι από τότε δεν επιστρέφουμε ουσιαστικό τρόπο. Το ιδιωτικό χρέος των πολιτών, μείζον θέμα, ορολογιακή βόμβα στα θεμέλια της οικονομίας, δηλαδή οι οφειλές των πολιτών σε εφορίες και ασφαλιστικά ταμεία, αυξημένες από το τέλος του 2014 κατά 59%. Η ανταγωνιστικότητα της οικονομίας σύμφωνα με τις μελέτες της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων και της Ευρωπαϊκής και του ΟΣΑ συνεχίζει να κατρακυλά, άρα ουσιαστικά και το διαθέσιμο υποσόδημα των πολιτών προφανώς συνεχίζει να συρρυκνώνεται. Αφήστε δε που εξακολουθούν να υφίστανται κεφαλαϊκοί περιορισμοί και η χώρα δεν συμμετέχει στο πρόγραμμα προσωπικής χαλάρωσης. Αυτά τα στοιχεία δεν μπορούν να δείξουν ότι η χώρα έχει σταθεροποιηθεί. Αλλά αν μου πείτε σε σχέση με το πρώτο εξάμεινο του 2015, προφανώς είναι σε καλύτερη κατάσταση. Αγκομαχά να φτάσει εκεί που ήταν το 2014. Εντάξει, βλέπουμε κάποια στοιχεία. Βλέπουμε όμως και κάτι άλλο. Έτσι, βλέπω ότι κάποιες επενδύσεις που είχαν κολλήσει και επί κυβερνήσεων Νέα Δημοκρατία προχωράνε. Έτσι, εννοείται, να τα λέμε αυτά. Εννοείται που ξεκίνησαν επί Νέα Δημοκρατία. Εγώ θυμάμαι επενδύσεις, κύριε Σταϊκούρα, και αυτό πρέπει να είναι ένα δίδαγμα. Έτσι, πιστεύω όλοι θέλουμε. Θα μου πείτε γι' αυτό και πέσαμε από κυβέρνηση κλπ. Εγώ επενδύσεις που είχα ξεκινήσει το 6. Αγκομαχάγανε και τώρα τις πήρε από το χεράκι ο ΣΥΡΙΖΑ και τις έχει προχωρήσει. Μία-δύο, για δύο μιλάω για μεγάλες επενδύσεις, έτσι. Ναι. Κανείς, αν δεν. Προσέχετε, μιλάμε μπορείτε για επενδύσεις. Θα σας πω το Atalanta Hills και η Monito Blue. Θέλω να σας επισημάνω εδώ ότι ήταν επενδύσεις που ήταν στην Ελλάδα και είχαν βαλτώσει έτσι, πολλά χρόνια. Νέες επενδύσεις τέτοιου είδους έχουμε δει στον χώρο του τουρισμού και πολύ λίγες στο κομμάτι της ενέργειας. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε μαζί μου. Υπάρχουν πολλές εμβληματικές επενδύσεις οι οποίες ξεκίνησαν από την προηγούμενη κυβέρνηση και αγκομαχώντας μετά από πολλά χρόνια παρούσας κυβέρνησης υλοποιούνται. Βλέπετε τα περιφερειακά αεροδρόμια. Μπράβο, ναι. Αφού πρώτα η κυβέρνηση παρούσας εξωματική αντιπολίτευση έκανε τα πάντα για να κυβερνήσει. Ίδια και εσείς δεν είχατε κάνει και την ιδιωτικοποίηση του ΟΛΠ. Δεν είχατε ξεκινήσει και σας κυνηγούσαν για την Κόσκο. Όλοι μετά. Όλοι σας είπαν τι ωραία, τι καλά. Είναι όμως η μία κατηγορία. Η κατηγορία στην οποία πήρε κάποια περιουσιακά στοιχεία η παρούσα κυβέρνηση και προσπαθεί να τα υλοποιήσει σε αντιδιαστολή με το τι πίστευε στο παρελθόν. Υπάρχει όμως και μια άλλη κατηγορία επενδύσεων. Βλέπετε στη Βόρεια Ελλάδα, χρυσό. Α, ναι, μπράβο, ναι. Όπου εκεί υπάρχουν δογματικές αντιλήψεις. Για να μην υλοποιηθούν οι επενδύσεις. Ή βλέπετε άλλες επενδύσεις, όπως είναι το ελληνικό, να μην πηγαίνουμε τους ρυθμούς που θα προσδοκούσαμε όλοι. Οφείλω όμως να σας πω ότι πράγματι, επειδή φέρατε ένα-δύο παραδείγματα που τυχαίνει να τα γνωρίζω, ειδικά το Atalanta Hills, ναι, ήταν επενδύσεις οι οποίες ξεκίνησαν, μπορώ να σας πω, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, τουλάχιστον 12 με 14 χρόνια πριν. Και ουσιαστικά είχαν βαλτώσει για πολλούς διαφορετικούς λόγους, γραφειοκρατικούς και μη. Αυτά δεν αυτά πρέπει να ξεμπλοκάρει πλήρως. Τώρα αλλά, ναι, δημοσιεύτηκε στο ΦΕΚ προχθές, ναι, την κοίταρα. Ναι, ναι, αλλά υπάρχει πρόοδος. Ναι, αυτό είναι σημαντικό. Κύριε Σταϊκούρα, η κουβέντα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον μαζί σας, γιατί μας φωτίζεται κάποιες πτυχές του και βλέπω ότι έχετε και ένα, έτσι, ένα δομικό χαρακτήρα που αναλύεται τα θέματα σε σχέση με άλλους πολιτικούς. Θα ήθελα κάποια άλλη στιγμή να ανανεώσουμε το ραντεβού μας να μιλήσουμε για τις σκέψεις σας για τη φορολογία. Μιλήσαμε για συνταξιδοτικό, να πούμε και στη φορολογία να καταλάβουν οι φίλοι. Και πολύ ενδιαφέρον θα είχε να συζητήσουμε και την σημαντική μεταρρύθμιση που προτείνουμε στη Νέα Δημοκρατία. Την μεταβίβαση του φόρου ακίνητης περιουσίας από το 2021 στους Δήμους. Πολύ ενδιαφέρον. Θα τα βάλουμε. Θα κάνουμε μια εκπομπή γι' αυτό και θα βάλουμε και, δήμαρχο ή τον κύριο Πατούλη να μιλήσουμε μετά. Χθες ήμουν σε συνάντηση που έκανε ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας με την ΚΕΔΕ. Μια πολύ ουσιαστική συζήτηση. Μια συνάντηση από την οποία προέκυψε ταύτιση απόψεων σε ό,τι αφορά την λογική της μεταρρύθμισης. Σας θυμίζω ότι και η τοπική αυτοδιοίκηση ζητούσε να πάρει τον φόρο ακίνητης περιουσίας. Από εκεί πέρα θα τα πούμε. Σοβαρή εργασία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σας απόγευμα.